Υπήρχε ο νόμος, ο συγκεκριμένος. Θα μπορούσε ο Σάββας Ξηρός να καταθέσει αίτημα αποφυλάκησης. Θα να θυμίσω ότι η καταδικαστική απόφαση για τη χώρα μας στην περίπτωση του Σάββα Ξηρού δεν εκδόθηκε επί τη βάση της ελληνικής νομοθεσίας. Εκδόθηκε με εφαρμογή της Ευρωπαϊκής Σύμβασης Δικαιωμάτων του Ανθρώπου. Λαμβάνεται υπόψη η ελληνική νομοθεσία, αλλά οπωσδήποτε στηρίζεται στην Ευρωπαϊκή Σύμβαση Δικαιωμάτων του Ανθρώπου. Επομένως, το επιχείρημα ότι αν ο νόμος του δίνει τη δυνατότητα να βγει, τότε φταίει ο νόμος και δεν μπορούσε να αλλάξει, δεν ισχύει, διότι η ίδια η Ευρωπαϊκή Σύμβαση προβλέπει μια μεταχείριση των κρατουμένων, η οποία πρέπει να είναι ανθρώπινη, να μην είναι εξευτελιστική, και βρέθηκε ότι οι συνθήκες κράτηση, κρίθηκε, αν θέλετε, από την πλειοψηφία των μελών του δικαστηρίου, ότι οι συνθήκες κράτηση του Σάββα Ξηρού, με δεδομένη και την αδυναμία της αυτοεξυπηρέτησής του, είχαν αυτά τα χαρακτηριστικά. Επομένως, ανεξάρτητα από την νομοθεσία της χώρας, μας λέτε, κύριε Παρασκευόπουλε, ότι υπάρχει δυνατότητα βάσει του ευρωπαϊκού δικαίου, έτσι. Ναι. Βεβαίως, την μια μεταχείριση η οποία να ανέχει το σεβασμό των ανθρώπινων δικαιωμάτων και κατά τις συνθήκες κράτησης, είναι ένα αίτημα, είναι μια επιταγή της παγκόσμιας δικαιοσύνης, της ευρωπαϊκής δικαιοσύνης και του ελληνικού συντάγματος. Ναι, να σας ρωτήσω κάτι, επειδή εδώ μιλάμε για τρομοκρατία, γιατί η κοινή γνώμη ακόμη εδώ σε μεγάλη πλειοψηφία λέει ότι δεν έχει ζητήσει ποτέ συγγνώμη, εν πάση περιπτώσει ότι είναι ενώπες οι μνήμες από τα θύματα, συγγενείς των θυμάτων. Στην Ευρώπη, εγώ θυμάμαι Ιταλία, ανάλογες περιπτώσεις τρομοκρατίας με πολλά θύματα. Είχαμε και εκεί εφαρμογή αυτού του νόμου. Θυμάμαι έτσι καθηγητές πανεπιστημίου ότι είχαν βγει από τη φυλακή που είχαν καταδικαστεί για τρομοκρατία. Έχουμε δηλαδή ανάλογα παραδείγματα στην Ευρώπη. Δε Βαλιάνο, πιστεύω ότι πρέπει να αποφύγουμε μία σύγχυση που κάποιοι την κάνουν ίσως και εσκεμμένο. Είναι άλλο θέμα το ποια τιμωρία ταιριάζει σε πράξεις όπως αυτές, ανθρωποκτονίες όπως κρίθηκαν τότε, τρομοκρατικές κτλ. Που αυτό το κρίνει το δικαστήριο και επέβαλε τη βαρύτερη ποινή που η νομοθεσία μας προβλέπει στο κύριο Σάββα Ξηρό και μάλιστα. Έχουμε πέντε φορές ισόβια. Βέβαια. Είναι άλλο λοιπόν ποια είναι η δίκαια μεταχείριση, που είναι αυτή την οποία προέβλεψε στο δικαστήριο, και άλλο ποιος θα είναι ο τρόπος της μεταχείρισης μέσα στη φυλακή ενός κρατουμένου. Η δημοκρατία έχει μέσα στη σύστασή της, έχει μέσα στην ταυτότητά της πάντοτε τον ανθρωπισμό, τον σεβασμό των δικαιωμάτων. Η δημοκρατία δεν θα πει ποτέ ότι αφού αυτός ήταν δολοφόνος, ήταν τρομοκράτης, ήταν οτιδήποτε, και η δημοκρατία θα γίνει τρομοκρατική. Η δημοκρατία μένει πάντοτε ανθρώπινη. Γι' αυτό και στην περίπτωση αυτή έδειξε την αντίδρασή της, επέβαλε τη βαρύτερη ποινή η οποία υπάρχει, αλλά εν ώψη συνθήκων κράτησης και πάλι θέλει συνθήκες κράτησης που να σέβονται τα ανθρώπινα δικαιώματα. Και φαντάζομαι ότι αυτό θα κρυφθεί, έχει κρυφθεί ή θα ξανακρυφθεί και πάλι από την ελληνική δικαιοσύνη. Κύριε Παρασκευόπουλε, τι απαντάτε στη Νέα Δημοκρατία που έχει βάλει στο στόχαστρο τον νόμο Παρασκευόπουλο, που δεν είναι νόμος Παρασκευόπουλο, να το διευθυνθούμε, είναι νόμος κυβέρνησης, έτσι. Απλώς έχει μπει το όνομά σας ως υπουργός δικαιοσύνης εκείνης εποχής. Λέει η αξιωματική αντιπολίτευση λοιπόν ότι εμείς θα τον καταργήσουμε αυτό τον νόμο, γιατί δεν πρέπει να έχουν όλα αυτά τα ευεργετήματα άνθρωποι οι οποίοι έχουν καταδικαστεί για τρομοκρατία, για βιασμούς, είναι ευαρπινίτες και όλα τα σχετικά. Πιστεύετε ότι θα μπορούσαν να γίνουν αλλαγές στον νόμο το συγκεκριμένο? Έχετε πολλά μπορώ να σας πω. Να σας πω για παράδειγμα την άποψη αυτή. Δεν τη συμμερίζονται καν το σύνολο των πολιτικών της Νέας Δημοκρατίας, γιατί έχω ακούσει πολύ ψύχρεμες φωνές. Θα έλεγα όμως σε γενικές γραμμές τα εξής. Ότι προφανώς υπάρχει αυτή η στοχοποίηση την οποία πλέον παρακολουθεί όλη η Ελλάδα, όχι εξαιτίας χαρακτηριστικών του δικού μου προσώπου. Δεν είμαι τόσο ανόητος να πιστεύω ότι η προσωπικότητά μου είναι τόσο σημαντική ώστε να έχω γίνει πραγματικά στόχος όλης της ελληνικής κοινωνίας. Αυτό το οποίο πραγματικά στοχοποιείται είναι μια πολιτική. Μια πολιτική αριστερή η οποία λέει ότι μπορεί να συνδυάζεται η ασφάλεια, η κοινωνική ειρήνη με το σεβασμό των ανθρώπινων δικαιωμάτων. Και ότι όταν υπάρχει σεβασμός των ανθρώπινων δικαιωμάτων, τότε και η ασφάλεια είναι περισσότερη, γιατί με την επανένταξη των κρατουμένων
μειώνεται η εγκληματικότητα. Αυτό ο αυταρχισμός δεν μπορεί να το ανεχθεί. Και όσοι υπηρετούν τον αυταρχισμό ή όσοι υπηρετούν το πορτοφόλι τους, για να σας το πω απλά, προσπαθούν να δημιουργήσουν ένα εφιάλτη προς την ελληνική κοινωνία, ότι για τα πάντα φταίει ένας νόμος και ένας υπουργός ο οποίος τον έφτιαξε. Ωστόσο και εσείς, συγγνώμη, κάποια στιγμή κάνοντας αυτοκριτική και με τη μεγάλη κριτική που έχει δεχθεί αυτός ο νόμος, είπατε ότι ίσως σε κάποια σημεία να μπορούσαμε να τον βελτιώσουμε. Κυρία Βαλιάνου, καταρχήν στην υποδοχή της δικής μου θέσης υπήρξε μια παρανόηση στο παρελθόν. Πολλές παρανόησεις. Λοιπόν, ποια ήταν η συγκεκριμένη όμως? Ενώ είπα ότι ο νόμος αυτός πρέπει να λήξει όντως, γιατί είναι ένας νόμος προσωρινός. Και πρέπει να έχουμε μια πάγια νομοθεσία που να προβλέπει δίκαια μεταχείριση και ένα συγκεκριμένο σταθερό καθεστώς απολύσεων. Ενώ είπα λοιπόν ότι πρέπει να λήξει πια αυτός ο νόμος, αυτό αναγνώστηκε ή αναμεταδόθηκε ως ομολογία αποτυχίας, σαν δηλαδή να είχα πει εγώ ότι αυτός ο νόμος δεν έπρεπε να είχε τεθεί. Ο νόμος 4322 όταν τέθηκε ήταν αναγκαίος. Και το γεγονός ότι ήταν επιτυχής προκύπτει και από ότι συνδυάστηκε και με μείωση της βαριάς εγκληματικότητας, θυμίζω τα στοιχεία τα οποία εισέφερε ο Υπουργός Δικαιοσύνης στη Βουλή, ο κ. Καλογύρου, και για τις ανθρωποκτονίες και για τους βιασμούς και για τις ληστείες, και συνδυάθεση και βεβαίως με βελτίωση της διεθνούς εικόνας της χώρας για τη συνθήκη της φυλακής. Ξέρετε όμως, είχαμε το ποσοστό αναπηρίας που αναφέρετε και είδατε που βρέθηκε και εκεί κάποιο παραθυράκι παρανομίας με την υπόθεση του φλόρου της Ενέργα, που με πλαστά χαρτιά ανέβασε την αναπηρία του ΣΤΕΠΣΗ. Είχαμε αυτό όμως το περιστατικό. Κακή εφαρμογή όμως. Κακή εφαρμογή. Γι' αυτό δέχθηκε πάλι κριτική ο νόμος. Και βεβαίως ανακαλύφθηκε ολόκληρο κύκλωμα εντός, εκτός φυλακών, με πλαστά πιστοποιητικά αναπηρίας. Είχαμε και αυτό κάτι, το... Βεβαίως, αλλά να θυμίσουμε κάτι πολύ απλό. Ότι όταν ο νόμος παραβιάζεται, είτε με ψευδή βεβαίωση, είτε με ανθρωποκτονία, είτε με βιασμό, δεν φταίει ο νόμος. Όχι, ίσα ίσα φαίνεται ότι ο νόμος τιμωρεί και πρέπει να παραβιαστεί. Πάντα υπάρχουν επιτίδη να παραβιάζουν. Και κύριε Παρασκευόπη, κάτι τελευταίο. Από αυτή τη στοχοποίηση, εσείς δέχεστε και απειλές? Θα σας πω, βεβαίως. Κοιτάξτε, καταρχήν δεν το κατήγγειλα έγκαιρα. Το ανέφερα εκ των υστέρων. Όταν έγιναν κάποιες σχετικές συζητήσεις, όταν οι εμπειρίες εκτοξεύτηκαν σε βάρος μου, δεν είπα τίποτα. Κοιτάξτε, πολλοί πολιτικοί δέχονται και ύβρις και απειλές. Αυτό που ήταν χαρακτηριστικό και με έκανε να το μνημονεύσω ήταν ότι στην περίπτωσή μου οι απειλές ήταν και εξατομικευμένες και σοβαρές κατά την εκτίμηση και της αστυνομίας την οποία τις ανέφερα. Αυτό θα έλεγα ότι ακόμη και αν δεν το κατήγγειλα, θα μπορούσε να υποτεθεί ότι όταν ένας άνθρωπος δείχνεται με το δάχτυλο ως ο μοναδικός υπαίτιος για τα όλα τα εγκλήματα που γίνονται στη χώρα, κάποια μαθής μπορεί να βρεθούν και να του φορτώσουν εγκλήματα τα οποία έχουν συμβεί. Αυτό, όσοι εκτοξεύουν αυτές τις επιλές, επαναλαμβάνω, είτε επαγγελματίες εντός εισαγωγικών που μιλούν και λένε αυτός είναι εφιάλτης της ελληνικής κοινωνίας, είτε άνθρωποι που θέλουν να υπηρετήσουν αυταρχισμό, ξέρουν ότι μπορούν να το προκαλέσουν και ίσως το κάνουν και επίτηδες. Ευτυχώς συναντώ στον δρόμο μου πολλούς Έλληνες πολίτες, οι οποίοι μου συμπαραστέγονται και μου μιλούν χαμογελαστά για αυτή τη στοχοποίηση, που αντιλαμβάνονται ότι έχει και χαρακτηριστικά πρωτοφανή και χαρακτηριστικά τα οποία δεν έχουν καμία επαφή με την πραγματικότητα. Μάλιστα, κύριε Παρασκευόπουλε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή σας ημέρα. Εγώ σας ευχαριστώ. Έρικα, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή σας ημέρα. Καλή συνέχεια. Φεύγουμε από αυτό το θέμα. Πάμε στον Προκόπη Αγγελόπουλο. Μας περιμένει στο κρατικό της Νίκαιας.